Καλησπέρα. Αυτό είναι ένα βίντεο πάνω στη σεριακή αναζήτηση, μέρος δεύτερο. Τι σημαίνει μέρος δεύτερο? Το στοιχείο που ψάχνουμε, το κλειδί, είναι πολλές φορές στον πίνακα προς αναζήτηση. Αυτός είναι ο πίνακας, τον έχουμε γεμίσει με τυχαίους αριθμούς, 10 αριθμούς, και ένα στοιχείο από αυτούς τους 10 αριθμούς εμφανίζεται τουλάχιστον 2 φορές. Για να δούμε ποιο είναι αυτό το στοιχείο. Το 80, το 68, το 9, το 47 λοιπόν. Το 47 θα πατήσουμε κλειδί λοιπόν 47 και θα κάνουμε λοιπόν ένα animation, θα δείξουμε πως δουλεύει αυτός ο αλγόριθμος και πως γίνεται η αναζήτηση μέσα σε αυτό το πίνακα, και θα δημιουργηθεί ο πίνακας από κάτω των position. Στην αρχή μηδενίζουμε τον πίνακα των position, όλα με 0. Υπάρχει ένας δείκτης K, ο οποίος αρχικοποιείται με 0, και κάθε φορά που το βελάκι πηγαίνει από την αρχή προς το τέλος, σαρώνει δηλαδή τον πίνακα, αυξάνεται αυτός ο δείκτης και γεμίζει τον πίνακα position. Πάμε να το δούμε λοιπόν σε αργή σάρωση. Ξεκινάμε. Play, το 61, είμαστε στην πρώτη θέση. Αυξάνει λοιπόν ο δείκτης μέχρι να βρει το κλειδί 47, ξανανεβαίνει πάνω στο για. Βρήκαμε λοιπόν την πρώτη φορά το 47, αυξάνει ο δείκτης κατά 1, γεμίζει τον πίνακα position με τη θέση του κλειδιού, το 7, μετά βρίσκει τη θέση του 47 στην επόμενη θέση που είναι το 9 και γεμίζει με αυτόν τον τρόπο εδώ πέρα. Και ουσιαστικά αυτό εδώ το τέλος είναι εκτελεί αυτόν τον αλγόριθμο να εμφανίσει τις θέσεις να γεμίσει λοιπόν τον πίνακα position. Ελπίζω να έγινα κατανοητός.